Μια ζωή τον δικαιολογούσα. Αργήσαμε να κάνουμε παιδί και γι' αυτό έλεγε πως έφταιγα εγώ. Ήθελε να με κρατάει εγκλωβισμένη, να με έχει του χεριού του. Δεν ήθελε να βγαίνω, να μιλάω με άλλους ανθρώπους. Ζήλευε αφόρητα. Μου έλεγε να κάνω το μωρό να σταματήσει. Πλησίασε την κούνια. Μπήκα μπροστά και τότε εκείνος με άρπαξε από τα μαλλιά και άρχισε να με χτυπάει στο πρόσωπο, στο σώμα, παντού. Όταν του ανακοίνωσα πως θα γίνουμε γονείς, εκείνος άρχισε να με κατηγορεί πως το παιδί δεν ήταν δικό του. Θύμωσε τόσο πολύ, άρχισε να με χτυπάει και να με κλωτσάει στην κοιλιά με όλη του τη δύναμη. Κατάφερε να με απομονώσει από οικογένεια και φίλους. Στην αρχή δεν έλεγα τίποτα. Μετά άρχισε και εγώ να παραπονιέμαι. Τότε ήταν που φώναζε, έβριζε, δεν άρχισε φυσικά να σηκώσει και το χέρι του και να με χτυπήσει. Με έπιαζε από το λαιμό. Δεν μπορούσα να φωνάξω ούτε να τη δράσω. Για όλα έφταιγα πάντα εγώ. Όμως όταν με έπαιρνε αγκαλιά και με φιλούσε, τα ξέχναγα όλα. Τότε ήμασταν ευτυχισμένοι. Για λίγο όμως. Πίστευα ότι θα πεθάνω. Μάλλον αυτό ήθελα. Πίστευα πως μου άξιζε. Δεν άντεχα άλλο. Ήθελα να τελειώσει όλο αυτό και να λυτρωθώ. Όταν τόλμησε να σηκώσει χέρι στο γιο μας, είπα φτάνει, ως εδώ. Άχρηστη, δεν αντέχω, σε παρακαλώ, δεν αντέχω. Δεν είσαι μόνη, δεν είσαι μόνη.